Στο παρόν βίντεο μιλάμε αναλυτικά για τη σωστή θέση των δακτύλων μας πάνω στο σαξόφωνο. Δηλαδή, πώς θα πρέπει να τα τοποθετούμε προκειμένου να μην καταπονούνται, αλλά και για να μπορούμε να παίζουμε γρήγορα. Υπάρχουν timestamps κάτω στο βίντεο αν θέλετε να πάτε σε συγκεκριμένο σημείο. Πάμε να τα πάρουμε από την αρχή. Πάρτε το σαξόφωνο, σηκωθείτε όρθιοι και ακολουθήστε τα παρακάτω βήματα. Αρχικά, αυτό που θέλουμε είναι να κρεμάσουμε το σαξόφωνο στη ζώνη και να αφήσουμε τα χέρια μας ελεύθερα. Ας κοιτάξουμε τα δάχτυλά μας. Τι στάση έχουν? Θα παρατηρήσουμε λοιπόν ότι τα δάχτυλά μας σε ελεύθερη θέση δεν είναι ούτε τελείως ίσια, αλλά ούτε και τελείως λυγισμένα. Είναι ελαφρώς λυγισμένα με τους αντίχειρες να είναι σε ευθεία θέση. Ας σηκώσουμε λοιπόν τα χέρια μας και πάμε να τα τοποθετήσουμε στο όργανο. Χωρίς να κάνουμε καμία επιπλέον κίνηση, θα πρέπει να αγκαλιάσουμε με τα δάχτυλά μας το σαξόφωνο. Θα τοποθετήσουμε πρώτα τους αντίχειρές μας στη σωστή θέση και κατόπιν θα δούμε ένα-ένα τα υπόλοιπα δάχτυλα. Ο αριστερός αντίχειρας θα πρέπει να μπει στο πάνω, συνήθως μαύρο πλαστικό. Αυτό δεν είναι κάποιο κλειδί, οπότε μην ανησυχείτε που δεν πατιέται. Ο δεξιός αντίχειρας θα πρέπει να πάει στο κάτω, συνήθως μαύρο πλαστικό, που λειτουργεί και σαν στήριγμα και θα μπει κάτω από την καμπύλη. Εφόσον λοιπόν έχουμε τοποθετήσει σωστά τους αντίχειρες, τα υπόλοιπα δάχτυλα θα δείτε ότι έρχονται φυσιολογικά στις αντίστοιχες θέσεις τους. Πάμε στο αριστερό χέρι. Ο δείκτης μπαίνει στο πρώτο άσπρο κλειδί. Το δεύτερο άσπρο κλειδί, εκείνο το μικρούλι, το προσπερνάμε προς το παρόν. Οπότε ο μέσος μπαίνει στο τρίτο άσπρο κλειδί και ο παράμεσος μπαίνει στο τέταρτο. Πάμε τώρα στο δεξί χέρι. Εκεί έχουμε τρία άσπρα κλειδιά, στα οποία μπαίνουν αντίστοιχα ο δείκτης, ο μέσος και ο παράμεσος. Μην ξεχνάμε να έχουμε στο μυαλό μας τα δάχτυλα όπως όταν τα είχαμε ελεύθερα κάτω. Να είναι δηλαδή ελαφρώς λυγισμένα. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάσετε τα επόμενα σαξοφωνικά μας βίντεο. Θα δούμε ότι έως εδώ, ανεβοκατεβάζοντας τα δάχτυλά μας, ανοιγοκλίνουν καπάκια ή τάπες όπως τις λέμε και ανοιγοκλίνουν τις διάφορες τρύπες που βρίσκονται από κάτω τους. Ο σωλήνας του σαξοφώνου όμως είναι μεγάλος και υπάρχουν τρύπες σε απομακρυσμένα σημεία από τα δάχτυλά μας, τις οποίες δεν τις φτάνουμε. Για αυτές τις τρύπες λοιπόν υπάρχουν άλλα κλειδιά, τα οποία πατώντας τα ανοιγοκλίνουν τις απομακρυσμένες τρύπες. Με το μικρό μας δάχτυλο του αριστερού χεριού χειριζόμαστε τα 4 αυτά κλειδιά, ενώ το μικρό δάχτυλο του δεξιού χεριού χειρίζεται αυτά τα 2 κλειδιά. Οι μαύρες ροδέλες που υπάρχουν μεταξύ των κλειδιών αυτών είναι γιατί το ίδιο δάχτυλο χειρίζεται πολλά κλειδιά. Οπότε μας βοηθούν ώστε το δάχτυλο να κυλήσει από το ένα κλειδί στο άλλο. Δεν είναι εύκολο να γίνει αυτό και έτσι σε πολλές μεθόδους σαξοφώνου τις νότες που παίζουμε με αυτά τα κλειδιά τις μαθαίνουμε προς το τέλος. Όμως το μυστικό για να γίνει η κύληση των μικρών δακτύλων εύκολα είναι να πατάμε το κλειδί όσο πιο κοντά στη μαύρη ροδέλα γίνεται. Μην ξεχνάμε να έχουμε στο μυαλό μας τα δάχτυλα όπως είχαμε πει όταν τα αφήνουμε ελεύθερα και είναι ελαφρώς λυγισμένα. Να υπενθυμίσουμε στο σημείο αυτό ότι η ομάδα του κουαρτέτου Όσμωσης διοργανώνει σε συνεργασία με το Κέντρο Τέχνης Σύνθεση την πρώτη θερινή Ακαδημία Σαξοφώνου στα Νέα Μουδανιά της πανέμορφης Χαλκιδικής. Ένα διήμερο στις 31 Αυγούστου και 1 Σεπτεμβρίου γεμάτο με μαθήματα σαξοφώνου, εργαστήρια, πρόβες συνόλων και συναυλίες. Φετινός μας καλεσμένος είναι ο Χάρης Καπετανάκης, ο οποίος θα κάνει ένα βιωματικό εργαστήριο για τον αυτοσχεδιασμό στην jazz μουσική, κατάλληλο για όλα τα επίπεδα. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα μας osmosissaxquartet.com, η οποία βρίσκεται και κάτω στην περιγραφή. Λάτρεις του σαξοφώνου, σας περιμένουμε. Πάμε τέλος να δούμε τα υπόλοιπα κλειδιά που έμειναν, τα οποία βρίσκονται κυρίως στα πλαϊνά του οργάνου και τα πατάμε με διαφορετικό λίγο τρόπο από ό,τι τα κλειδιά έως τώρα. Ας δούμε το αριστερό χέρι, όπου έχουμε 3 πλαϊνά κλειδιά. Τα 2 πάνω τα πατάμε με το δείκτη με αυτόν τον τρόπο και το τρίτο που βρίσκεται λίγο χαμηλότερα με τον μέσο έτσι. Ας δούμε και το δεξί χέρι, όπου έχουμε 3 πλαϊνά κλειδιά αλλά και 2 που βρίσκονται λίγο πιο κεντρικά. Τα 3 πλαϊνά τα πατάμε με τον δείκτη με αυτόν τον τρόπο. Το πάνω, το μεσαίο, το κάτω. Τα 2 πιο κεντρικά τα πατάμε με τον παράμεσο με αυτόν τον τρόπο. Φυσικά, το κάθε κλειδί θα το δείτε και πιο αναλυτικά όταν θα μάθετε την εκάστοτε νότα για την οποία χρειάζεται να το πατήσουμε. Πρέπει όμως πάντα να έχουμε υπόψη ότι όταν τα δάχτυλά μας μετακινούνται για να πατήσουν κάποια από τα πλαϊνά κλειδιά, θα πρέπει να το κάνουν με τέτοιο τρόπο
ώστε να είναι όσο το δυνατόν πιο κοντά στην αρχική τους θέση με τα άσπρα κλειδιά. Κάνουμε δηλαδή οικονομία κινήσεων. Τέλος, να πούμε για 2 ακόμα κλειδιά. Τον αριστερό αντίχειρα, ο οποίος έχει και αυτός ένα κλειδί το οποίο βρίσκεται πάνω από το μαύρο στήριγμα. Αυτό το πατάμε με την άκρη του αντίχειρα, λυγίζοντας τον ελαφρώς με αυτόν τον τρόπο. Έχουμε επίσης το κλειδί πάνω από το πρώτο άσπρο κλειδί του δείκτη, στο αριστερό χέρι, που έχει ένα σχήμα σαν δάκρυ. Αυτό το κλειδί το πατάμε με τον δείκτη του αριστερού μας χεριού, κάπως έτσι. Ελπίζουμε να βρήκατε ενδιαφέροντα τα όσα αναλύσαμε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, αφήστε τα σχόλιά σας με παρατηρήσεις ή ερωτήσεις και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάσετε τα επόμενά μας βίντεο. Μέχρι το επόμενο, γεια σας!